του Ταμείου μας σε αυτόν τον τομέα έχει και παιδαγωγική διάσταση. Οι διεθνείς ανταλλαγές τονίζουν ακόμα περισσότερο τη διάσταση αυτή, δίνοντας στα παιδιά τη δυνατότητα να διευρύνουν τους ορίζοντές τους σε κοινωνίες διαφορετικές, να ρίξουν νωρίς μια ματιά σε άλλες κουλτούρες, σε άλλα ήθη και έθιμα, χωρών όπως είναι η Γαλλία, το Μαρόκο, η Γερμανία και η Κύπρος. Πρόκειται για πολύτιμες εμπειρίες που έρχονται να προσθέσουν σημαντικά στοιχεία στην κουλτούρα και την προσωπικότητα των εφήβων μας. Ας μην ξεχνάμε ακόμη ότι το Ταμείο μας πάντοτε ξεπερνά τα όρια του προκειμένου να προσφέρει κοινωνικό έργο πέραν των ασφαλισμένων και στο κομμάτι των κατασκηνώσεων. Για τον λόγο αυτό και φέτος λειτουργήσε το μεικτό κατασκηνωτικό πρόγραμμα ατόμων με ειδικές ικανότητες, ενώ φιλοξενήθηκαν και άπορα ή όρφανα παιδιά από διάφορα ιδρύματα, δήμους και κοινότητες. Το Ταμείο μας, Ταμείο Μη Κερδοσκοπικού Κοινωνικού Χαρακτήρα, προσπαθεί στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε να διατηρεί και να αναπτύσσει διαρκώς τις ασφαλιστικές ιατρικές υπηρεσίες καθώς και τις υπηρεσίες πρόνοιας. Απαραίτητη προϋπόθεση να πετύχουμε τους στόχους μας, δηλαδή την περαιτέρω αναβάθμιση των προσφερωμένων υπηρεσιών, είναι η διατήρηση της οικονομικής ευρωστίας του ΤΥΠΕΤ. Μελετώντας τους κινδύνους που απειλούν το Ταμείο, έχουμε προβεί σε όλες τις ενέργειες που θα συντελέσουν ώστε να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητά του για το μέλλον. Ο σχεδιασμός για τη βιωσιμότητα του Ταμείου μας, που εξετάζει όλες τις παραμέτρους για την ομαλή λειτουργία του, έτσι όπως το θέλουν να λειτουργεί όλα τα ασφαλισμένα μέλη του, έχει από το 2006 κατατεθεί στη διοίκηση της Τράπεζας, από την οποία ζητήσαμε να στηρίξει τις προσπάθειες του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων των εργαζομένων στην Εθνική Τράπεζα για να διατηρήσουμε ένα ταμείο πρότυπο στη χώρα μας, αυτοδιοικούμενο, αυτοδιαχειριζόμενο, που να λειτουργεί ως ένα κύτταρο τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Σήμερα, η μέρα της γιορτής λήξης της κατασκηνωτικής περίοδου, αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα και να σας υποσχεθούμε, αγαπητά παιδιά, είναι ότι το ΤΥΠΕΤ θα σας περιμένει εδώ και το επόμενο καλοκαίρι. Θα σας περιμένει για να σας προσφέρει ένα πλούσιο κατασκηνωτικό πρόγραμμα με τους φίλους που πιστεύουμε ότι κάνατε πολλούς αυτό το διάστημα. Και αυτό που υπόσχομαι και σε εσάς, αγαπητοί συνάδελφοι και γονείς, είναι πως το Διοικητικό Συμβούλιο του Ταμείου, παρόλη την οικονομική κρίση που πλήττει τη χώρα, έχει ως βασικό στόχο τη διατήρηση των 3 κατασκηνώσεων. Χωρίς να είμαστε μαθητευόμενοι μάγοι, θα συνεχίσουμε να εμπλουτίζουμε και να εξυγχρονίζουμε τόσο τα κατασκηνωτικά προγράμματα, όσο και αυτά των ανταλλαγών. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον συνάδελφο, τον Γιάννη τον Ψωμιάδη, αντιπρόεδρο του Ταμείου και υπεύθυνο για την πρόνοια και τις κατασκηνώσεις. Την υποδιευθύντρια, την κυρία Αθηνά Πλουμιστού και όλους τους υπαλλήλους της Διεύθυνσης Κοινωνικής Πρόνοιας. Τους υπεύθυνους της κατασκήνωσης, τον συνάδελφο Χρήστο Καρβούνη και τη συναδέλφη Αλίτσα Κοκκίου. Τους εργαζόμενους της κατασκήνωσης, τον αρχηγό τον κύριο Κλέαρχο Πανούση και τον υπαρχηγό κύριο Γιώργο Καρτάλη, την αρχηγό της Σχολής Τελεχών κυρία Ζωή Βαρέλη και τον υπαρχηγό κύριο Γιάννη Σιαβελή, καθώς και όλα τα στελέχη για την τεράστια προσφορά τους. Χωρίς αυτούς σίγουρα η κατασκήνωση δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Ανανεώνοντας το ραντεβού μας για το καλοκαίρι του 2012, ευχόμαστε σε όλους εσάς καλό υπόλοιπο καλοκαίρι και στους κατασκηνωτές καλή νέα σχολική χρονιά. Καλό βράδυ, να είστε καλά του χρόνου όλοι εδώ. Κατασκήνωση όρθη. Θα πάμε στην υποσολή της σημαίας. Λίγο πριν έχω παραλείψει να ευχαριστήσω και τον αρχηγό, τον κύριο Δημήτρη Καβακόπουλο, που μας βοήθησε πολύ με τα ηχητικά. Ανάπαυση. Προσοχή. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα παρμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντρεμένη χαίρε
έχουμε το τραγούδι του αποχωρισμού, να πιαστούμε αναομάδες, αναπαρέες. Οι παιδευόμενοι βιάζονται λίγο, έχουν 1,5 μέρα. Πάμε. Πάμε όλοι μαζί. 1 και πάμε. Ήρθε η στιγμή να χωρίσουμε και να θυμόμαστε όλοι. Όταν σε λίγο γυρίσουμε πίσω και κάνε στην πόλη. Οι χαρές μας ενώσανε, μα όλα πέρασαν τώρα. Τα μάτια όλο που δώσανε, του αριθμού ένας ώρα. Κατά. Είναι πάντα βαθιά χαραγμένη η ζωή που πέρασαμε όλοι στην καρδιά.
Μπράβο! Καλά είσαι, καλά είσαι.